Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8Bits The Podcast νούμερο 24, πήγα να κάνω και λάθος, με τον Λουκά και τον Χρήστο. Γεια και σε εσάς που μας βλέπετε από το YouTube και σε εσάς που μας βλέπετε από τα ψηφιακά κυκλώματα του Spotify. Σε περίπτωση που δεν μας ξεχωρίζετε... Μας ακούνε, φυσικά. Σε περίπτωση που δεν μας ξεχωρίζετε, αυτός που ακούγεται τώρα είναι ο Λουκάς και έχει ψηφιακά δίπλα του ένα παιδί, τον Χρήστο, με τον οποίο θα συζητήσουν πολλά θέματα της επικαιρότητας του hardware και ούτω καθεξής και του gaming. Βεβαίως. Πέρασε πολύς καιρός, αλλά έχουμε πολλά ωραία πράγματα και μερικά δυσάρεστα πράγματα, όπως συνηθίζεται δηλαδή σε κάθε podcast δικό μας, αλλά νομίζω ότι σε κάθε podcast γενικότερα, δηλαδή το βλέπω και έξω, ότι δεν είναι καλά τα νέα για κάποιο κόσμο. Για κάποιους ανθρώπους που δουλεύουν στη gaming βιομηχανία, στην τεχνολογία γενικότερα, σε μεγάλες εταιρείες, είναι δύσκολα. Αλλά έχουμε να πούμε για το Switch, έχουμε να πούμε για ωραία πράγματα, ωραία και τα καλά του και τα κακά του. Έχουμε να πούμε για μια κάρτα που έβγαλε η Nvidia έτσι ξαφνικά μια κουλή ημέρα. Έχουμε να πούμε για την Asus και τη Microsoft που έβαλε η Microsoft πάνω τη στάμπα της στο handheld, στη φορητή κονσόλα της Asus, και έχουμε να πούμε για το Elden Ring μερικά πραγματάκια και για απολύσεις. Και για απολύσεις, δεν θα έλειπε. Μα να σου πω κάτι, πραγματικά όλα τα podcast και στο εξωτερικό δεν μπορούν πλέον να το παραλείψουν, να μην αναφέρουν κάτι για την επικαιρότητα με τις απολύσεις. Μα βέβαια. Όντως. Και ακόμα και να μην είναι σε μεγάλες εταιρείες, μεγάλα στούντιο και πιο μικρής κατηγορίας, να το πούμε και έτσι, έχουμε πολλές απολύσεις. Ισχύει. Είναι τα κακά που φέρνει το management και ό,τι γίνεται με το AI γενικότερα. Τα έχουμε πει και σε προηγούμενα podcast. Έχουμε συζητήσει για για το πώς το λέγανε, σαν κάφτρα που το λέγαμε εμείς. Ναι. Που παραδόξως σταμάτησε πλέον αυτό η απεργία τύπου. Και... Οι απεργίες σταμάτησαν γιατί συμφώνησαν τέλος πάντων σε ένα συμβόλαιο, νομίζω, κατέληξαν, το οποίο θα τους προστατεύει τα πνευματικά τους δικαιώματα με τη χρήση... δηλαδή τέθηκε ένα πλαίσιο για να τα πάνε καλά όλοι. Okay. Ναι, ακριβώς. Οπότε πρόσφατα μάλιστα έληξε αυτή... Okay. Ήταν και πολύ καιρό έτσι, μιλάμε για χρόνο. Ήταν ένα χρόνο, είχε κλείσει ένα χρόνο, ναι, σίγουρα. Και λίγο παραπάνω. Οκ. Πάμε λίγο στην Ιαπωνία, στη Nintendo, να δούμε τα περί Nintendo Switch. Λοιπόν, είναι και αυτό ένα από τα βασικά θέματα, όπως είπαμε, του σημερινού podcast. Η νέα κονσόλα λοιπόν της Nintendo, το Switch 2, σημείωσε ήδη πωλήσεις άνω των 3,5 εκατομμυρίων τεμαχίων παγκοσμίως μέσα στις πρώτες 4 μέρες κυκλοφορίας της. Όσοι το βρήκανε δηλαδή διαθέσιμο. Ναι. Αυτό. Καταγράφοντας έτσι, λέει, το ταχύτερο ξεκίνημα στην ιστορία, το ταχύτερο λανσάρισμα σε κονσόλα της εταιρείας. Έρχεται με, όπως ξέρουμε και από τα specs που αναφέραμε σε προηγούμενο podcast, με μεγαλύτερη οθόνη, καλύτερα γραφικά, πιο βελτιωμένο chip, το οποίο το πρώτο Switch πούλησε 152 εκατομμύρια μονάδες από το 2017 έως και το 2025. Ζαλάδα τα νούμερα. Καταλαβαίνεις ότι ναι μεν είναι από μόνη της η Nintendo στο gaming, έχει εδραιωθεί, εντάξει, σαν κατηγορία μόνη της. Δεν παίζει τόσο πολύ το κομμάτι του ενεργού ανταγωνισμού. Σωστά. Και στο gaming και στο κομμάτι των παιχνιδιών της Nintendo, αλλά και λίγο στο hardware. Λιγότερο βέβαια. Αλλά σημαντικά λιγότερο ισχύει. Το θέμα ποιο είναι, ότι είχαν βγει πριν κυκλοφορήσει βασικά όχι, να το πω σωστά. Ναι. Όταν πρωτοκυκλοφόρησε το Switch, που βγαίναν οι αναλυτές και κάνανε estimation για τα νούμερα που θα έβγαζε, που θα έφτανε, ας πούμε, το Switch 2 σε πωλήσεις. Και ξέρεις, έπεφταν τόσος πολλής κόσμος στο ανάλυσης κομμάτι, που αυτό δεν το έχουμε, νομίζω ότι δεν το έχουμε δει ούτε για την Microsoft, για το Xbox, τις καινούργιες κονσόλες, ούτε για το PlayStation τόσο ενεργά. Δηλαδή κάτι estimation, κάτι νούμερα τρελά. Θυμάσαι κανένα? Πάνω δηλαδή από 10 εκατομμύρια.
Δεν το θυμάμαι και μην πω χαζομάρα, απλά Θα έχει ενδιαφέρον αυτό. ξέρεις, ταυτόχρονα αυτό έπεφτε και με το γεγονός ότι με τους δασμούς που έβαζε στην Αμερική ο Ναι, Τραμπ με τις υψηλότερες τιμές, λίγο υπήρχε ένα ζητηματάκι πόσο θα κοστίζει το Switch, το 2, τι θα γίνει. ναι, ναι, ναι. Και τα παιχνίδια που ανεβαίνανε εκεί οι τιμές, το price point που έχει το κάθε παιχνίδι. Αυτό είναι δύσκολο. Και εγώ το μεταξύ σκεφτόμουν, λέω, εντάξει, πόσο τρελές πωλήσεις να κάνει. Κι όμως βλέπουμε πραγματικά ότι έχει φτάσει πάνω από 1,1 εκατομμύρια π.χ. τώρα. Τα 3,5 εκατομμύρια είναι παγκοσμίως. Το 1,1 που είπες είναι για την Αμερική μόνο την πρώτη εβδομάδα. Τις πρώτες εβδομάδες. Ναι, Φαντάσου. δηλαδή και αυτό το άρθρο που το γράψαμε εμείς ανέβηκε πριν 6 μέρες περίπου, Ναι, οπότε φαντάσου πόσο θα έχει φτάσει τώρα μια εβδομάδα μετά και προφανώς καλά. τα νούμερα αυτά που θα πάρθηκαν τότε στις 26 θα είναι και μερικών ημερών πίσω, οπότε μιλάμε ότι το δείγμα και πάλι από τα 3,5 εκατομμύρια το 1,1 είναι στη ΣΥΠΑ, ενώ στην Ιαπωνία λέει άγγιξαν τις 950.000 μονάδες. Φαντάσου. 950.000 στην Ιαπωνία. Εντάξει, προφανώς υπάρχει πολύ κοινό και εντός Αμερικής αλλά και στη γενέτειρα της Nintendo, οπότε το first party παιχνίδι έχει το Mario Kart World που ήταν από τα πιο first party όπως είπαμε και θα πούμε και στη συνέχεια τι συμβαίνει με τα non-first party. Ναι, με τα third party και τα indie games, ναι. Και τα indie games, ναι. Αυτό που σημείωσε, το αναφέρουμε σαν εντυπωσιακό attach rate, που σημαίνει ότι όταν πωλείται σαν bundle, το προτιμούν περισσότερο οι χρήστες. Οπότε σημαίνει ότι δεν προτιμούν τη σκέτη κονσόλα για να παίξουν κάποια υπάρχοντα παιχνίδια, αλλά προτιμούν την κονσόλα με το παιχνίδι γιατί θέλουν να παίξουν και το παιχνίδι και όχι ότι απαραίτητα επειδή είναι δωρεάν το παιχνίδι. Ναι. Ναι. Και ήταν ένα από τα παιχνίδια το οποίο το δείξανε όλοι, ρε παιδί μου, γιατί όλοι πήρανε το bundle, σαν να λέμε. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε και τις τιμές εντός ελληνικού εδάφους. Είδα ότι περίπου στα 580 ευρώ βρίσκουμε την κονσόλα, κάπου εκεί με 600, με το παιχνίδι από ό,τι είδα. Ναι. Τώρα εντάξει, το βρίσκεις και μεταχειρισμένο, ναι, αλλά και πάλι. Δηλαδή υπάρχουν ήδη boxed εκδόσεις που πωλούνται και στην Ελλάδα ακόμα, αλλά και στο εξωτερικό εννοείται. Το scalping πήγε σύννεφο, να πούμε και αυτό. Και μετά τα υπόλοιπα που μένουν είναι αυτά που θα μας πεις τώρα για τα παιχνίδια, τα non-first party. Γιατί μέχρι στιγμής, άμα ρωτήσεις κάποιον που πήρε το Switch, θα σου πει ότι παίζει Mario Kart World. Δεν ξέρω, δηλαδή υπάρχουν προφανώς και αρκετά ακόμα, αλλά υπάρχει ένα ζήτημα. Mario. Ναι, παίζει σίγουρα Mario Kart, παίζει Cyberpunk που έγινε port για το Σωστά, το Switch 2. Αυτό. Αλλά το Skyrim. Ναι. Ξέρεις το ενδιαφέρον κομμάτι στα παιχνίδια όμως, τα third party τώρα, είναι το ότι δεν βλέπουμε πολλά indie παιχνίδια. Και γιατί δεν βλέπουμε πολλά indie? Γιατί η Nintendo δεν έχει δώσει dev kits σε developers και publishers πολύ πριν, δηλαδή, και την κυκλοφορία του, γιατί συνήθως, όπως ξέρεις και ξέρει γενικά και ο κόσμος, όταν κυκλοφορεί μια κονσόλα, έχει οι developers και γενικότερα όσοι αναπτύσσουν παιχνίδια για την εκάστοτε κονσόλα που θα βγει, έχουν στα χέρια τους το dev kit πολύ καιρό πριν. Τώρα παίζεται μήνες, μπορεί και χρόνια. Μπορεί και πιο χρόνια. Παλιά, ναι, ήταν πολύ. Όχι, ξέρεις τι, όταν μιλάμε για ένα μεγάλο παιχνίδι, μεγάλο budget με AAA και τα λοιπά, πιθανότατα οι developers έχουν στα χέρια τους την κονσόλα πολύ πιο πριν για να μπορέσουν να το δουλεύουν. Τώρα, η Nintendo δεν είχε δώσει σχεδόν κανένα dev kit σε indie developers, παρά μόνο σε κάτι λίγο πιο μεγάλα indie studio, θα λέγαμε. Συγκεκριμένα έχουμε ένα άρθρο το οποίο αναφέρει, μισό λεπτό να σου διαβάσω ακριβώς ποια παιχνίδια ήτανε, που το No Man's Sky και το Deltarune και το No Man's Sky ήταν από τα δύο παιχνίδια που είχαν άμεση ανάπτυξη για το Switch 2. Που ξεκίνησε κατευθείαν δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Απλά το πρόβλημα ποιο είναι, ότι
επειδή το hardware δεν αλλάζει πολύ από την πρώτη γενιά στη δεύτερη, αντικειμενικά δεν θα υπάρχουν προβλήματα στο να αναπτύξει κάποιος τα παιχνίδια του. Αλλά δεν θα μπορεί να τα τεστάρει. Γιατί εφόσον δεν έχεις το DevKit, δεν μπορείς να το τεστάρεις το παιχνίδι σου, να δεις bugs, προβλήματα κλπ. Ναι. Port γίνονται κανονικά. Είναι πιο εύκολο, αλλά ανάπτυξη φάνηκε μάλλον ότι η Nintendo έδωσε προτεραιότητα σε... Πώς το αναφέρει? Σε τίτλους που δεν έχουν βγει, δεν κυκλοφορούν ήδη για το Switch 1. Okay. Δίνει δηλαδή προτεραιότητα, έδωσε DevKits σε στούντιο τα οποία θα ανέπτυσαν καθαρά για την καινούρια έκδοση της κονσόλας. Αυτό. Γι' αυτό το λόγο κυρίως δεν βλέπουμε για την ώρα πολλά indie παιχνίδια για το Switch. Επίσης, να αναφέρουμε ότι είναι και η Unity που έφτιαξε το δικό της Switch 2 exclusive παιχνίδι, το λεγόμενο Survival Kids. Mm-hmm. Η Unity εντωμεταξύ, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς το λέγανε το παιχνίδι που ήταν υπό ανάπτυξη, αλλά το ρίξανε στο κουβά, πήγε κουβά το παιχνίδι. Ναι. Που ήταν κανονικά για όλες τις κονσόλες, για PC, Xbox, PlayStation, κάπως έτσι λεγόταν. Και έρχεται τώρα με το Survival Kids για το Switch 2 exclusively. Το οποίο θα είναι κανονικό παιχνίδι, δεν θα είναι κάποιος demo, ας πούμε. Όχι, είναι κανονικό παιχνίδι. Και επίσης υπάρχει και υποστήριξη μέσα από τη μηχανή της Unity για ανάπτυξη παιχνιδιών στο Switch 2. Και το περίφημο Save As Switch 2. Ναι. Αυτό είναι που θεωρώ κάνει τη Unity πολύ έτσι προσιτή σε ανθρώπους που θέλουν να κάνουν port τα παιχνίδια τους σε διάφορες κονσόλες. Με πιο εύκολο τρόπο, δηλαδή, συγκριτικά με τις άλλες μηχανές γραφικών. Ναι, δεν θα ασχοληθείς καθόλου, ρε παιδί μου, εντάξει. Όχι. Σαν developer, δηλαδή, θα πρέπει να φτύσεις αίμα και να φτιάξεις ένα παιχνίδι. Το ξέρουμε όλοι αυτό, δεν υπάρχει αμφιβολία. Ισχύει αυτό. Πάντως, να αναφέρουμε επίσης ότι το Switch 2 είναι λίγο πιο στιβαρό. Η ποιότητα σαν κατασκευή εννοείς. Ναι. Σαν κατασκευή, ναι. Είναι πιο στιβαρό. Και τα Joy-Cons του και το μαγνητικό attachment που κολλάει πάνω στην κονσόλα είναι πιο ποιοτικό. Βασικά, η προηγούμενη έκδοση ήταν, θύμισέ μου, συρταρωτά πήγαινε. Δεν είχε μαγνήτες δηλαδή, πήγαινε συρταρωτά. Συρταρωτά πήγαινε, ναι. Αυτό. Ωραία κονσόλα. Είναι ωραία κονσόλα, αυτό θα έλεγα, ναι. Είναι ωραία κονσόλα. Έχει τις βελτιώσεις που θα θέλαμε να τις είχαμε νωρίτερα. Γιατί, εντάξει, περάσανε και 8 χρόνια, έτσι, από το πρώτο. Ναι. Και νομίζω ότι κάποια πράγματα τα κρατάει πίσω η ιαπωνική εταιρεία. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι δεν έχουν στα σχέδιά τους ένα OLED. Δεν πιστεύω ότι δεν έχουν σκεφτεί κάτι επιπλέον, δηλαδή, για να το προσθέσουν στην κονσόλα. Γιατί, μπορεί να έχεις ένα πολύ γρήγορο, πολύ καλό πάνελ, να είναι LCD τεχνολογία, σαν να λέμε. Αλλά ναι, σίγουρα κάποιο OLED νομίζω ότι το έχουν υπόψη τους. Ναι, όντως. Πάντως, παρόλο που έχουν περάσει τόσα χρόνια, δεν φαίνεται ότι της έχει βγει σε κακό. Της έχει αρνητικό αντίκτυπο. Ναι, είναι τα παιχνίδια. Είναι και τα παιχνίδια, ναι, μπράβο. Γι' αυτό και δεν θεωρώ ότι καθορίζεται έτσι αν είναι επιτυχημένη, ας πούμε, η κονσόλα ή αν είναι φρέσκια. Φρέσκια εννοείς σαν σε χαρακτηριστικά, ναι. Εντάξει, δεν είναι κάτι σοκαριστικό και κάτι νέο. Αυτό. Που δεν το έχουμε ξαναδεί. Κάνει βελτιώσεις πάνω στην ήδη υπάρχουσα γενιά, βγάζει κάτι αναβαθμισμένο, ας πούμε, και πάει καλά από ό,τι φαίνεται. Και πάει πάρα πολύ καλά δηλαδή. Και έχει αυτό που λέμε πάντα και σε προηγούμενα επεισόδια το έχουμε αναφέρει, έχει το δικό της κοινό, οπότε δεν... το θέμα του ανταγωνισμού στο handheld gaming, φορητό gaming, είναι
θέλει μεγαλύτερη συζήτηση όταν Ναι, μιλάμε ναι. για Nintendo και τις υπόλοιπες. Δεν φαίνεται να ενδιαφέρεται πολύ για τον ανταγωνισμό. Κάνει αυτό που κάνει, έχει τη δική Ναι, της γραμμή, σαν να λέμε. αυτό. Και ακόμα και τώρα δουλεύει και βγαίνει σωστά. Αυτό. Ναι. Έχει τη συνταγή της, ρε παιδί μου. Ναι. Το κομμάτι games είναι τόσο πολύ σημαντικό, γιατί από την άλλη έχεις τον ανταγωνισμό που λέμε, ναι, που περιλαμβάνει το Steam Deck και όλα τα άλλα τα παράγωγά του, και το Asus, το ROG, το Ally μαζί. Έχεις όμως στο Nintendo, στο Switch, έχεις παιχνίδια τα οποία είναι τόσο πολύ για couch party, τα οποία λείπουν ίσως τα περισσότερα από την πλευρά των Linux παύλα Windows based, των PC, ακόμα και των τυπικών κονσολών. Δηλαδή το Mario Kart είναι ένα παιχνίδι το οποίο αν δεν το ευχαριστιέσαι σπίτι. Ναι, βέβαια. Συν το ότι ήταν και πιο εύκολο, πάλι θα ξαναεπανέλθω στο κομμάτι των indie games και indie developers, να αναπτύξουν αυτές οι ομάδες και τα στούντιο παιχνίδια για το Switch, γιατί ήταν πιο ελαφριά σε resources και γενικότερα. Τους βολεύει το form factor και τα specs. Ναι, δεν έπρεπε να έχουν την ίδια παραγωγή που θα κάνανε για ένα PlayStation 5 ή Xbox και PC game. Ναι, Γι' αυτό είχε κερδίσει πολύ την indie σκηνή και το original Switch, αλλά και τώρα απλά ακόμα αυτό. Δεν βλέπουμε πολλά dev kits. Αλλά σιγά σιγά, όπως έγινε και στην πρώτη γενιά, που οι ομάδες πήραν dev kit μετά από 6-7 μήνες στο περίπου που κυκλοφόρησε η κονσόλα, οπότε θα καθυστερήσουμε λίγο να δούμε νέα παιχνίδια που να είναι φτιαγμένα για το 2 και όχι να έχουν ήδη δουλέψει πάνω στην πρώτη έκδοση. Οπότε ναι, θα καθυστερήσουμε λίγο, θεωρώ. Αυτό για τη Nintendo. Μάλιστα. Ναι, εντάξει, ενδιαφέρον το ότι δεν είχαν πολλοί indie developers πρόσβαση στο DevKit, και διάβασα και την ώρα που έκανες την αναφορά γι' αυτό, ότι δεν είχαν ούτε καν το τελικό προϊόν για να δοκιμάσουν εν τέλει τα παιχνίδια με κάποιο developer account που ενδέχεται να τους δώσει η Nintendo. Δηλαδή υπήρξαν και τέτοια σενάρια. Σε κάθε περίπτωση, να πούμε και το τελικό κομμάτι αυτής της κάλυψης είναι ότι ορισμένοι κάτοχοι του Switch 2 αντιμετωπίζουν και ένα σφάλμα που βγαίνει, ένα κύμα ban το οποίο συμβαίνει με τη χρήση της MIG cartridge. Είναι μια κάρτα, όσοι έχουν το Switch 1 θα το γνωρίζουν, το οποίο είναι μια τύπου κασέτα που μπαίνει και έχει υποδοχή microSD για να μπορείς να τρέξεις από εκεί πέρα τα rips σου, τα οποία υποτίθεται τα έχεις αγοράσει με νόμιμο τρόπο. Ναι. Βλέπει λοιπόν την ύπαρξη αυτού του MIG cartridge όταν συνδέεσαι online με το Switch 2 σου και υπάρχει μπανάρει αυτόματα το λογαριασμό σου, και έχουν υπάρξει ήδη άπειρα threads στο Reddit που λένε ότι θα σε μπανάρει κατευθείαν, θα σε βάλει offline forever, είναι ο τίτλος που χρησιμοποίησε το The Verge για αυτό το συγκεκριμένο περιστατικό, και νομίζω ότι αυτονόητο είναι ότι θα πρέπει να περιμένουν οι άνθρωποι αυτοί που θα έχουν, γιατί τα παλιότερα παίζουν από ό,τι είδα στο 2, οπότε υπάρχει ένα ζήτημα γενικότερο, οπότε όσοι έχετε περιμένετε λίγο καιρό, ίσως περιμένετε να βγει κανένα emulator, αλλά με μια επιφύλαξη αυτό. Ναι, γιατί αν δούμε αυτό όντως τι συνέβη με τους προηγούμενους... Αναφέρει ότι μπρικάρεται η κονσόλα. Ναι. Λένε πολλοί ότι είναι software το ban, αλλά και πάλι πώς θα κάνεις reflash στην κονσόλα σου χωρίς... Είναι σύνθετο, πολύ δεν είναι απλά... Για να φύγουμε από τα σύνθετα πράγματα. Τι λες, να φύγουμε από λίγο τα πολύ σύνθετα, να πάμε στα πιο απλά. Ναι, σε κάτι που σας ενδιαφέρει... Ή μπορεί και όχι. Ναι. Αυτό δεν το ρωτάμε εμείς σαν 8-bits, το ρωτάει η Nvidia.
Ναι. Η Nvidia το αναφέρει. Σωστά. Γιατί έρχεται και σας χτυπάει την πόρτα και λέει, παιδιά, για ελάτε, για μαζευτείτε λίγο. Έχετε λίγο σας χρόνο έχουμε... να μιλήσουμε για την GeForce RTX 5050. Και μένουν όλοι. Ναι, περιμένουν εκεί πέρα. Οι μισοί παραπάνω από τους μισούς έχουν κλείσει την πόρτα, έχουν φωνάξει την αστυνομία κατευθείαν να έρθει. Οι υπόλοιποι... ναι, για πες. Είναι κάποιος άγνωστος έξω από το σπίτι μου και θέλει να μου δώσει μια κομμένη κάρτα. Και οι άλλοι βγαίνουν κρατώντας αγκαλιά μια 50-60. Ναι, 16 γιγά όμως, όχι την κομμένη. Ναι. Όχι. Αυτή την κομμένη είπαμε την έθαψε από μόνη της. Ναι, την κανονική έχουν αυτοί. Η Nvidia λοιπόν ανακοίνωσε επίσημα τη κυκλοφορία μιας νέας κάρτας γραφικών. Ναι, το όπως θέλετε το βλέπετε. Η RTX 5050 λοιπόν τόσο για desktop όσο και για laptop. Το ίδιο chip. Ζούμε εκπληκτικές εποχές, Χρήστο. Έχουμε το ίδιο chip και σε laptop και σε desktop. Χωρίς καμία αλλαγή, χωρίς κανένα... Καλά, προφανώς θα υπάρξουν TDP adjustments όπως λέμε στην Ελλάδα για να τρέξει όμορφα σε ένα laptop, αλλά στα μέσα Ιουλίου λοιπόν θα έρθει στην αγορά με GDDR6 μνήμη, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν υπήρχε budget για να βάλουν τις 7 που έχουν όλες οι υπόλοιπες RTX 50. Οπότε λέει, αφού το κάνει η AMD ακόμα, γιατί όχι και εμείς. Οπότε βάλανε τα αρκετά 8 GB sarcasm included για αυτήν την GPU με τιμή $249 που κάποτε έκαναν high-end κάρτες γραφικών. Το παραβλέπουμε αυτό γιατί πληθωρισμός και όλα τα συναφή θα μας πούνε και άνθρωποι θα μας βρίσουν. Μπράβο. Το σημαντικό είναι ότι από την εποχή της 3050 δεν είχαμε άλλη 50 GPU, δηλαδή δεν υπήρξε 4050 παρά μόνο σε laptop. Ναι. Αυτό είναι το βασικότερο. Τα specs της είναι Blackwell αρχιτεκτονική, οπότε έχει τις εξυπνάδες για να καίει λίγο ρεύμα, οπότε για laptop είναι ό,τι καλύτερο. 2560 CUDA cores, 130W το TDP, οπότε και για laptop ακόμα και ολόκληρη μπορεί να μπει και στα 130W υπάρχουν laptop που μπορούν να το καλύψουν με έναν mainstream επεξεργαστή. Η μνήμη είναι μικρή, αλλά δεν έχει σημασία από ό,τι φαίνεται, γιατί η Nvidia συνεχίζει και βγάζει κάρτες με τόσο λίγη μνήμη. Και ο μεγαλύτερος ανταγωνιστής της είναι η 9060 XT, γιατί και η AMD δεν έχει άλλη κάρτα γραφικών αυτή τη στιγμή να διαθέσει. Σωστά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Κοίταξε να δεις. Θυμάμαι, με το που διάβασα αυτό το άρθρο, θυμάμαι τις εποχές που βγαίνανε λάπτοπ, τα τουμπανιασμένα λάπτοπ που λέγανε ότι έχουν πάνω desktop GPU. Και δηλαδή, το ψιλοεννοούσανε. Ναι, και ήταν σε φάση όχι λάπτοπ που ήταν κομμένη σε specs κλπ. Ήταν desktop grade. Και σε φάση λες τώρα τι έγινε. Και διαβάζω αυτό το άρθρο και λέω, κοίτα να δεις πώς αλλάξαν τα πράγματα. Πραγματικά όμως, είναι ακριβώς όπως το λες. Κοίτα πώς αλλάξαν τα πράγματα που... και προφανώς οι επιδόσεις τους είναι καλύτερες από τότε, αλλά ναι και πάλι... Εντάξει... Γιατί να βγει αυτή η κάρτα. Δεν δικαιολογείται. Από την άλλη, η τιμή της δεν δικαιολογείται. Η τιμή της... Δηλαδή, ναι, 100 ευρώ κάτω, δηλαδή αν μπορούσε να κάνει ένα πουσάρισμα να βγάλει αυτή τη GPU, γιατί πραγματικά το ότι βάζει και παλιότερες μνήμες για να ξεστοκάρει τις αποθήκες της και εφόσον αντικαθιστά μια κάρτα σαν την 3050 ρεαλιστικά στην αγορά, ναι. Δηλαδή θα μπορούσε να κόψει το κόστος και να κάνει undercut την AMD ή πιθανή καινούρια GPU από την AMD. Αυτή τη στιγμή στα 250 θα γίνει η πιο φτηνή current GPU, σύγχρονη GPU σε σχέση με την AMD. Σε σχέση με την AMD ακριβώς, όπως την 9060, γιατί αυτή βγαίνει στα 299 η χαμηλότερη τιμή και το κάνουμε το τεστ αυτή τη στιγμή, όπως κάνουμε πάντα με κάθε καινούριο λανσάρισμα. Γερμανία και Ευρώπη γενικότερα έχουμε στα 299 Sapphire, την αγαπημένη σου εταιρεία, και μια ASRock η οποία κόβει πολύ από το design και από τα διάφορα περιφερειακά της GPU. Έχει μια κάρτα η οποία κάνει τη δουλειά της. Έχει PCI Express slot για να μπει στη μητρική, έχει ανεμιστήρες για να μην καεί από τη ζέστη, τα έχει όλα και κοστίζει $310 ευρώ. Στα ελληνικά καταστήματα τη βρίσκουμε από 350. Μπράβο. Λοιπόν, ήμουν έτοιμος για κάθε σου ερώτηση. Έτσι.
Διαθέσιμη βέβαια είναι ένα άλλο ζήτημα, δηλαδή εγώ ψάχνω τώρα Εντάξει. στο... Τα έχουμε ξαναπεί. Ναι, τα έχουμε ξαναπεί, έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας, δεν βλέπω το κομμάτι που λέει για διαθέσιμο, αλλά δεν έχει σημασία. Αυτές είναι οι τιμές, όντως 350 ευρώ, αυτή η Gigabyte ενδεχομένως να είναι κάπου διαθέσιμη, αλλά δεν έχει καμία σημασία, θα δείξουμε κανένα μαγαζί σήμερα. Δεν είμαστε εδώ γι' αυτό, είμαστε για την πληροφόρησή σας. Έτσι. Αυτό. Είναι αλλά μια ναι. GPU που δεν πιστεύω ότι θα έχει να πω αυτό ότι θα έχει κόσμο που θα την πάρει γιατί είναι μια καινούρια GPU και πάλι θα υπάρχουν πολλά pre-built με αυτή τη GPU. Αυτό ναι. Και νομίζω ότι μέχρι εκεί θα φτάσει αυτό το πράγμα γιατί δεν έχει πολλές επιδόσεις στο κομμάτι του... Έχει επιδόσεις στο AI, δεν νομίζω να τη χρησιμοποιήσει πολλοί κόσμος γιατί δεν είναι τόσο αποδοτική στο AI. Η τιμή της είναι πολύ αυξημένη, οπότε μάλλον εφόσον βγει στα 2,49 ευρώ, που δεν νομίζω στην Ελλάδα θα βγει στα 3, δεν έχει τόσο πολύ νόημα, εκτός αν οι επιδόσεις της είναι κατά πολύ σημαντικά ψηλότερες από την 9060. Από εκεί και έπειτα νομίζω ότι θα είναι ένα AIB favored part, δηλαδή θα το πάρουν πιο πολύ για τα έτοιμα συστήματα. Ξέρεις τι, και με αυτό σίγουρα πιο πολύ τα έτοιμα συστήματα, αλλά και θεωρώ τώρα, αν κάτσω και το σκεφτώ, κάποιος να την προτιμήσει λόγω της τεχνολογίας, βασικά λόγω της αρχιτεκτονικής Blackwell, που έχει τα DLSS 4, τα frame generations. Σωστά, και τέτοια. Ναι. Διαφορετικά, παίρνεις μια 9060 και τελείωσε η υπόθεση. Ναι. Είσαι full decent επιδόσεις για gaming, 1080p εννοείται δεν το συζητάμε, και και στο 1440 θα έλεγα, με λίγο, ξέρεις, να κάνεις λίγο tweak κάποια settings στα παιχνίδια. Συμφωνώ. Γιατί η 5060 η απλή, ακόμα και η νερφαρισμένη των 8 GB, βγαίνει στην Ευρώπη πάλι με 3 εκατοστάρικα. Οπότε μία ή άλλη δεν έχει νόημα το 250. Δηλαδή όντως είναι μόνο με 8 GB, είναι παλιότερης τεχνολογίας, έχει 128-bit διάβλο. Έχει όλα τα κακά μαζεμένα αυτή η κάρτα, δηλαδή δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορεί. Η αλήθεια είναι ότι η 5060 που λες είναι αυτομάτως μια κάρτα που βγάζει περισσότερο νόημα. Η 5060, η 16 ειδικά είναι μια χαρά. Ναι, η 16 κιόλας, ναι. Εν τω μεταξύ, τώρα μια παρένθεση, καθόμουν και έβλεπα λίγο κάποια reviews για τις μεγάλες 9070 XT. Αρχίζει και κλείνει λίγο, να το πούμε, κλείνει λίγο η ψαλίδα μεταξύ AMD και Nvidia, απλά γιατί βλέπουμε ότι έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ επιδόσεις και η κατανάλωση είναι αρκετά αποδοτικές, οι 9070. Ναι. Και εκεί που χάνει, εκεί που υστερεί, είναι στις τεχνολογίες, της αρχιτεκτονικής. Αλλά πλησιάζει, κάνει βήματα, γιατί εκεί κερδίζει η Nvidia. Okay. Είπαμε DLSS 4 κτλ. Το DLSS 4 έχει κάνει ζημιά. Ήδη από την πρώτη στιγμή που κυκλοφόρησε στην AMD, έχει κάνει τρομερά βήματα αυτό που είπες. Ακριβώς. Και η AMD για να το κοντράρει, και νομίζω ότι τώρα είναι σε μια φάση που υστερεί, επειδή υστερεί όχι τόσο στο DLSS, γιατί το FSR το 4 το είχαμε γράψει κιόλας στην Computex όταν είχε βγει. Τεράστια διαφορά το FSR το 4 και σε όσα games θα το υποστηρίξουν εν τέλει. Εκεί νομίζω ότι όντως αυτό που είπες ακριβώς, όχι μόνο έχει κλείσει την ψαλίδα σχεδόν ολοκληρωτικά. Το Ray Tracing είναι ο βραχνάς του αγκάθι, και το δεύτερο αγκάθι είναι το AI που η Nvidia έχει και τους developers μαζί της, έχει και τα έχει όλα η Nvidia. Δηλαδή, Ακριβώς. Αυτό το πράγμα που το κάνει χρόνια, ξέρει να το κάνει καλά και το κάνει ακόμα και τώρα, παρόλη τη λάσπη που τρώει από τον κόσμο. Πάντως, αυτό έβλεπα επίσης και αρκετά δελεαστικές τιμές για τις 9070 XT και λέω, φίλε, αν ισχύει αυτό το πράγμα, αν ισχύει, δηλαδή αν είναι διαθέσιμες. Ξέρεις, άμα δεν περιμένεις ένα μήνα για να την παραλάβεις. Είναι πολύ καλή για gaming, είναι ό,τι πρέπει. Παρ' όλα αυτά, ξέρεις, υπάρχει πολλοί κόσμος που λέει είναι μόνο 16 GB η κάρτα. Ενώ σε προηγούμενη γενιά που βλέπαμε ποια ήταν η XTX, η 7900. Μπράβο, η 7900 XTX που έβγαινε με 24 GB. Αυτά ήταν. Μιλάμε. Ήταν. Έβλεπε μπροστά με αυτή την GPU. Δυστυχώς δεν είδε το ίδιο μπροστά με την 9070.
Ναι. Και ίσως εντάξει και για μερικούς επειδή ακόμα είναι GDDR6 ενώ η Nvidia είναι GDDR7. Εντάξει, μικρές διαφορές, αλλά η ουσία είναι το ότι αρχίζει και κερδίζει έδαφος. Και είναι Ναι. πάρα πολύ θετικό. Πάνω σε αυτό που ανέφερες για την 9070, να πατήσουμε και να πούμε για για τις επιδόσεις της με την ακριβώς κοντινότερη της Nvidia που είναι η RTX 5070 που δοκιμάσαμε και στο 8-bit σε υλοποίηση της Gigabyte. Είναι κατά 21% ταχύτερη σε 4K η 9070 από την 5070 την Nvidia, με βάση κάποια reviews εκεί έξω. Βασικά, μία ή άλλη εκεί θα τη βγάλουν όλα τα reviews, αν θέλουν να τη συγκρίνουν σωστά. Σε άλλα παιχνίδια το κλασικό θα είναι πάνω, σε άλλα κάτω, αλλά μιλάμε για 20 με 21% διαφορά υπέρ της 9070 και το κόστος ανά frame, εκεί είναι το σημαντικό, γιατί στην Ελλάδα η 5070 μπορεί να κοστίζει από 690, 750, κάπου εκεί. Σωστά. Βγαίνει λίγο παραπάνω η AMD, αλλά μιλάμε τώρα κάνα 50 παραπάνω. Οπότε, ποσοστιαία αυτή η διαφορά αξίζει για το 20% που θα πάρεις σε 4K παραπάνω σε επιδόσεις. Οπότε μιλάμε ότι όντως η AMD έχει ένα πολύ σωστά στημένο προϊόν και ούτε δεν τίθεται θέμα ούτε για drivers ούτε για τίποτα, και αυτό ήδη από τη στιγμή που δοκιμάσαμε στο 8-bit και την 7900 XTX δηλαδή δεν υπήρχε. Δηλαδή χρόνια πριν θυμάμαι υπήρχαν πολύ σημαντικότερα προβλήματα με τους drivers, να βάζεις την κάρτα επάνω και να έχεις πράσινη οθόνη τη στιγμή που εγκαθιστάς τον driver για τέτοια σκηνικά. Βέβαια. Τώρα δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα, έχουν λυθεί, υπάρχουν άλλα προβλήματα, έχουν δώσει τη θέση τους σε άλλα προβλήματα, αλλά και πάλι δηλαδή είναι μια καλή λύση η AMD για αυτή τη φάση. Εάν δεν κάνεις AI και δεν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ και το Ray Tracing, ενδεχομένως θες το FSR που είναι καλό, είναι ένα καλό fallback. Ισχύει. Ένα καλό fallback, να πούμε μιας και είπαμε για fallbacks, ήταν η περίπτωση της Microsoft που είπε ο κόσμος φαίνεται να θέλει να βάλουμε τα Windows σε κάτι φορητό για να παίζει παιχνίδια. Αλλά από την άλλη μετά είπε δεν έχουμε κάποια κονσόλα έτοιμη, οπότε τι λες να πάρουμε έναν από τους συνεργάτες μας και να του βάλουμε το λογότυπο εκεί κρυφά στις αποθήκες που να λέει Xbox επάνω. Πήγε η Asus μια μέρα στις αποθήκες λοιπόν που φυλάει τα ROG τα άλλα και έκανε ένα τι είναι αυτό? Αυτό γιατί? είναι. Και ξαφνικά έβγαλε και ένα βίντεο η Microsoft ότι ανακοίνωσε και επίσημα το ROG Xbox Ally, οπότε το έβαλε το Xbox ανάμεσα εκεί από το όνομα, το στρίμωξε όμορφα ωραία, έφτιαξε και έναν ωραίο launcher πάνω στα Windows, γιατί όπως γνωρίζουμε γιατί εννοείται. Ναι, το Ally έχει Windows επάνω, Windows 11, και ανακοίνωσε 2 στην ουσία φορητές gaming συσκευές. Είναι τόσο μπερδευτικό γιατί πάντα πάω να πω ROG Ally σκέτο, αλλά είναι ROG Xbox Ally και ROG Xbox Ally X. Εννοείται, σιγά μη σας άφηνε έτσι η Microsoft μόνο με μία έκδοση, που ποιες είναι οι διαφορές, Λουκά? Η μνήμη προφανώς. Προφανέστατα. Γιατί στο ένα έχουμε 16 GB RAM και στο X έχουμε 24. Και διαφέρει και ο αποθηκευτικός χώρος. Από 5-12 GB πηγαίνουμε σε 1 TB. Και το επεξεργαστής. Μετά, εκείνη τεράστια διαφορά. Όσοι πάρουν τον Z2 τον Α, θα πάρουν έναν επεξεργαστή ο οποίος υπάρχει στην αγορά για 7 χρόνια. Γιατί είναι Zen 2 στα αλήθεια. Στην ψυχή του είναι Zen 2. Δεν είναι τίποτα παραπάνω από έναν τι γενιάς Ryzen 3000 ή Ryzen 3000, σωστά, γιατί οι 2000 ήταν Zen Plus, η 1000 σειρά ήταν Zen σκέτο, οπότε οι 3000 ήταν Zen 2, αυτή η υπέροχη αρχιτεκτονική. Μετράει ήδη 7 χρόνια, ίσως και κάτι λιγότερο, αλλά εκεί στα 6 με 7 χρόνια γενικότερα στην αγορά. Ο καινούριο, ο Z2 Extreme που είχαμε αναφέρει σε ένα παλιότερο podcast, το έχουμε και στο άρθρο, σε άρθρο στο 8bits, είναι Zen 5. Οπότε φροντίστε να κάνετε τη σωστή επιλογή όταν αγοράζετε μια φορητή κονσόλα στην ουσία, γιατί το X έχει το Ally X, που είναι ο γλωσσοδέτης. Το Ally. Το X
έχει τον Ryzen AI Z2 Extreme με 20... Παρετούμε, δεν γίνεται αυτό. Ναι. Θα έχουν και μπαταρίες αντάξιες των... Κράξτε ελεύθερα. Κράξτε ελεύθερα, παιδιά, ναι. Το καλό είναι ότι μαζί με τις κονσόλες αυτές, η Microsoft ανακοίνωσε και το ανανεωμένο Xbox App, το οποίο θα το δώσει στους insiders, αλλά θα βγει και προς όλους σε λίγες ημέρες, το οποίο ενοποιεί, αυτό είναι η λέξη κλειδί, πολλά από τα stores κάτω από μία στέγη. Μπράβο. Δηλαδή το Xbox App θα μπορεί να βλέπεις από ένα interface, όπως μας το δείχνει αυτή εδώ η φωτογραφία, θα μπορείς να βλέπεις από πού προέρχεται το κάθε game, δηλαδή το ένα το έχει στο Battle.net, το άλλο το έχει στο Steam, και στο GOG θα έχει και το GOG, θα έχει και το Epic Games και θα φαίνονται όλα κάτω από μία στέγη. Τώρα, δεν ξέρω αν θα πρέπει να τους έχεις όλους αυτούς εγκατεστημένους και το μόνο που θα κάνει είναι να τα τρέχει με /S επειδή θα είναι silent και θα σου γεμίζουν τη μνήμη στο παρασκήνιο, γι' αυτό και τα 24 GB, γιατί είναι έξυπνη η Microsoft. Βέβαια, τι νομίζατε. Ή όντως είναι κάτι το οποίο τα ενσωματώνει όλα. Ξέρεις, πώς κάνεις link τον ένα λογαριασμό με τον άλλον και υποτίθεται δουλεύουν seamlessly που λένε. Όχι. Δεν νομίζω κι εγώ να είναι κάτι τέτοιο. Δηλαδή, εκτός αν έχουν πρόσβαση, ας πούμε, της Microsoft μέσω API στις Epic. Αλλά νομίζω ότι αυτό βαράει καμπανάκια GDPR, θα τους κλείσουν όλους μέσα, δεν υπάρχει καμία περίπτωση, είμαστε καταδικασμένοι. Ένα αυτό. Και δεύτερον, είναι όλα είναι πάνω στα Windows. Δεν υπάρχει εύκολα αυτή η seamless εμπειρία και να δουλεύουν όλα αρμονικά. Όλοι αυτοί οι launcher ταυτόχρονα. Και σωστό γιατί. Και αυτό. Καταρχάς, έχεις μέσα και το GOG, έχεις μέσα Epic. Δηλαδή, θα πρέπει να καθαρίσεις και το temporary files, θα τρέχουν 1002, θα έχεις το print spooler, θα τρέχει πίσω για τους... Δηλαδή, σκέψου τώρα Windows 11 με όλα τα services ανοιχτά σε μια μικρούλα συσκευή να προσπαθεί να κάνει Windows Update. Ναι. Οπότε, παιδιά, το Linux, άμα δεν έρθει το Linux πιο ενεργά, δεν θα δούμε. Ακριβώς. Μα σκέψου και το άλλο. Στο κάτι που ήδη έχουμε στο PC γίνεται αυτό. Μέσω του GOG Galaxy, του launcher που είναι της GOG, μπορείς να κάνεις integration όλους τους launchers σου. Σωστά. Δηλαδή μπορείς να έχεις μέσα και της Ubisoft και της EA, τα πάντα. Οπότε, ναι, εντάξει, τώρα θα μου πεις, δεν γινόταν αυτό στις φορητές κονσόλες, αλλά σκέψου το λίγο, που να αναφέρω ότι έχει κάποια προβληματάκια ακόμα. Νομίζω πρέπει να είναι σε beta έκδοση. Τόσα χρόνια που το βλέπουμε, νομίζω ότι είναι σε beta, όντως. Ναι, δεν πειράζει, λειτουργεί. Ναι, λειτουργεί, απλά έχει κάποια προβληματάκια στο synchronization κυρίως. Πάντως, κάτι που είχε γίνει ήταν μεγάλη είδηση, το Legion, η φορητή κονσόλα της Lenovo, το Legion Go, το S ή το Go το απλό. Δεν θυμάμαι, το Go. Η τελευταία κονσόλα της. Το S πρέπει να είναι. Που πήρε το update και είναι με SteamOS, δεν είναι με Windows. Πρέπει να είναι η πιο δυνατή κονσόλα ξέρεις, overall. All around. Όχι καθαρά specs. Όχι καθαρά specs, νομίζω της Asus είναι η πιο δυνατή σε φάση ομή δύναμη. Μπράβο. Έχουν εφάμιλα chip επάνω. Είναι και αυτά Ryzen Z1, Z2 Extreme, οπότε είναι, στα top είναι σίγουρα. Αυτό είναι το... Αλλά της Lenovo είχε γίνει μεγάλη συζήτηση, διότι έτρεχε απίστευτα το λειτουργικό. Γιατί είναι SteamOS, ήταν φοβερό ο συνδυασμός και γι' αυτό το λόγο αυτό που ανέφερες και εσύ, μόνο Linux. Πρέπει αν έρθουν στις φορητές συσκευές, να βλέπουμε περισσότερες φορητές συσκευές με SteamOS ή Linux-based συστήματα, είναι πολύ καλύτερο. Να αυτό. Το Legion Go το S. Είναι και πιο εργονομικό από το Steam Deck. Ναι, φαίνεται. Είναι και πιο εργονομικό. Φαίνεται. Και ένα θέμα για συζήτηση που έχουμε είναι ότι αν αυτές οι καινούργιες κονσόλες, αυτή η συνεργασία Microsoft και Asus και Xbox και βάλει τα όλα μέσα, αν
αν ταρακουνήσουν λίγο την ισορροπία των φορητών κονσολών, σε συνδυασμό δηλαδή απέναντί τους όταν έχουν κονσόλες όπως είναι το Steam Deck και το Switch. Ας βάλουμε μέσα και το Switch τώρα, Ας το έτσι. βάλουμε, Ας το βάλουμε Τι μέσα. πιστεύεις εσύ για αυτό το πράγμα? Δεν πιστεύω θα κάνει τίποτα. Τίποτα. Απλά θα είναι άλλη μια φορετή κονσόλα. Τίποτα. Δεν ξέρω αν όντως fans του Xbox και όσοι χρήστες είναι με την κονσόλα, είναι στο οικοσύστημα της Microsoft, αν έχουν να πούνε κάτι διαφορετικό. Λυπηρό αν υποστηρίζεις μια εταιρεία μόνο, ας πούμε, για το Xbox. Δηλαδή, οι φίλοι του Xbox να πάρουν το άλλα η X επειδή γράφει Xbox, ας πούμε, τώρα. Ναι, πώς θα το εκμεταλλευτούν? Ναι. Τώρα θα μου πεις, μπορούν να το εκμεταλλευτούν γιατί δεν είχαν ποτέ μια φορητή κονσόλα με το όνομα, ας πούμε, ξέρεις, με τη βιβλιοθήκη του Xbox. Μπορεί. Μπορεί, εντάξει. Θα συμφωνήσω σε αυτό που λες. Δεν θα αλλάξει κάτι στην ισορροπία και βλέπω ότι ο τρόπος που το έκανε όλο αυτό, το να βάλει το όνομα Xbox σε ένα προϊόν που ήδη υπάρχει στην αγορά, είναι από τους πιο μπακαλίστικους και ανόητους, ας πούμε, που έχουν γίνει. Δηλαδή, στην ουσία όντως έχει αλλάξει πολύ λίγο τη σχεδίαση για να την κάνουν να μοιάζει με ένα χειριστήριο Xbox. Έβαλε το όνομα και τελείωσε. Είχαμε αναφέρει αυτό. Ναι. Είχαμε πει και κάποια στιγμή στο παρελθόν, είχαμε γράψει και ένα άρθρο, το ξέρεις, ετοιμάζεται η κονσόλα της Microsoft, που λέγαμε για το κουμπάκι, ένα dedicated button που έχει το σχέδιο του Xbox κλπ. Εν τέλει έγινε αυτό. Ναι. Δηλαδή, όντως η κονσόλα αυτή το έχει πάνω εκεί κοντά στο thumbstick, οπότε άμα κάνεις απότομα το thumbstick προς τα δεξιά, μπορεί και να το πατήσεις κατά λάθος. Κοίτα, ίσως γενικά είμαι λίγο επηρεασμένος και από τα τελευταία γεγονότα με τη Microsoft και τα Xbox Studios. Με όλη αυτή έχει πάρει την κατηφόρα και αλήθεια. Και να θέλεις να υποστηρίξεις αυτή την εταιρεία, πώς θα το κάνεις? Αλήθεια, πώς θα το κάνεις? Και θα αναφερθούμε και λίγο πιο μετά σε αυτό. Αυτά πάντως για το ROG Ally. Μπράβο, είδες. ROG Xbox Ally. Τρέχα γύρευε. Είναι δύσκολο. Θα πρέπει να το σκέφτεται και αυτό. Ξέρεις τι άλλο είναι δύσκολο όμως? Να σου πω τι άλλο είναι δύσκολο. Πες το. Δεν ξέρω αν θα το λέγαμε αυτό τώρα, αλλά είναι δύσκολο να παίξεις Elden Ring. Είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Καλά. Εντάξει, παιδιά. Είναι ένα δύσκολο παιχνίδι και ξέρεις, νομίζω ότι. Να σου πω μια παρένθεση πριν πεις τα του Night Train. Ναι. Το πιο γρήγορο uninstall στη ζωή μου το έχει πάθει το Bloodborne στο PlayStation. Το εγκατέστησα, περίμενα μία ολόκληρη μέρα να εγκατασταθεί, το άνοιξα, έπαιξα 14 λεπτά, στα 16 λεπτά είχε φύγει. Κοίταξε να δεις, δεν είναι για εμάς, για εμάς τους απλούς, τους casual αυτό gamers αυτό το παιχνίδι. Παρά ήμουν peasant. Ακριβώς. Εγώ δεν το έχω πιάσει, οπότε φαντάζεσαι. Εντάξει, άστο. Αλλά καταλαβαίνω πάρα πολύ και το κοινό. Καταλαβαίνω το κοινό δηλαδή που τους υποστηρίζει. Το ότι έχουμε φτιάξει ένα καινούριο genre που λέγεται Souls-like, αυτό είναι μια κουβέντα από μόνη της. Που... Ναι, ξεκάθαρα. Ας μην επεκταθούμε. Λοιπόν, πάντως, όσον αφορά για το Elden Ring, το Night Train, το συμπέρασμά μου είναι το εξής, Λουκά μου. Ό,τι γίνεται, θεωρώ, και με τα περισσότερα AAA παιχνίδια που βγαίνουν, έρχεται ένα κύμα αντιδράσεων και παραπώνων, γίνεται μια αναμπουμπούλα, αναταραχή μέσα στα stores, στο Steam και τα λοιπά, και μετά, τσακ, ηρεμούν. Και βλέπεις όλους να παίζουν κανονικότατα, χωρίς προβλήματα. Μπράβο. Τώρα, το Elden Ring έφτασε τις 2 εκατομμύρια πωλήσεις. Ωραία. Οι ταυτόχρονοι παίκτες που ήταν μέσα στο παιχνίδι έφτασαν τους 313.000. Παρ' όλα αυτά, είχαμε τα προβληματάκια, τα οποία είναι το εξής. Δεν είχες δυνατότητα να παίξεις duo co-op, κάτι να που... το κάνετε και οι δύο uninstall, ναι. Ναι, σωστά. Σύντοτι
το Night Train είναι μια καινούρια εισαγωγή. Βασικά, πώς να το πούμε. Είναι το πρώτο roguelite στυλ παιχνιδιού από τη From Software. Αχα. Έχει το gameplay του είναι διαφορετικό, είναι πιο κοντά στα στοιχεία του roguelite. Φαίνεται σαν αρχικές εντυπώσεις. Δεν κέρδισε 100% τους παίκτες. Αν και με τα τωρινά δεδομένα, δηλαδή σήμερα π.χ., στο Steam οι κριτικές είναι καλές. Είναι very positive. Συνολικά έχει, τώρα που το βλέπω, 81.000 αξιολογήσεις. Όταν κυκλοφόρησε και τις πρώτες μέρες, ήταν mixed οι εντυπώσεις. Κυρίως για τον λόγο που ανέφερα, ότι δεν έχει duo mode. Μπορείς να παίξεις με άλλους 3 παίκτες. Ναι. Οπότε στην ουσία, solo, μπορείς να παίξεις solo. Αν και μπορείς, αλλά δεν είναι ιδανικό το gameplay άμα παίζεις μόνος σου. Ωραία. Γιατί στο συγκεκριμένο στοχεύει πάρα πολύ στο co-op. Πάση περιπτώσει, ένα παράπονο ήταν αυτό. Το άλλο παράπονο που δεν μπορώ καν να το καταλάβω είναι δεν υπήρχε κατάλληλο voice chat. Είχε μόνο ένα περιορισμένο text chat μέσα στο παιχνίδι. Και μπορείς λίγο να φανταστείς τι χαμός θα γινόταν. Βάλε στο μυαλό σου Souls-like παιχνίδι, να το λέω κι εγώ τώρα το genre Souls-like. Μπράβο. Χρειάζεται. Είναι popular. Ναι, και να μην μπορείς να έχεις ένα voice chat, να μιλάς με τους συμπαίκτες σου, να μπορείτε να ξέρεις. Το είχαν και στο Nintendo αυτό το πρόβλημα. Όχι στην έκδοση του Nintendo, αλλά γενικότερα στο Nintendo, στον κόσμο του Nintendo, του Switch, για το voice chat και το chat γενικότερα με άλλους παίχτες. Αλλά είναι ενδιαφέρον που το χρησιμοποιήσανε, που το θεωρήσανε μάλλον περισσότερο αρνητικό στο Elden Ring τώρα. Αυτό δεν το ήξερα. Είναι ενδιαφέρον αυτό που ακούω αυτή τη στιγμή. Ναι, γιατί φαντάσου λίγο να πρέπει να πολεμήσεις ένα boss. Ναι. Να είσαι, ξέρω εγώ, με το πάρτι σου, με τους συμπαίκτες σου και να μην μπορείτε να συγχρονιστείτε τέλος πάντων στις επιθέσεις κτλ. Γιατί ξεφεύγει από το κλασικό combat system που είχαν όλα τα παιχνίδια της From Software. Γιατί είναι αυτό που είπαμε, ένα roguelite game. Οπότε φαντάζεσαι τι εκνευρισμός θα υπήρχε από το κοινό. Γιατί υπήρχε στην αρχή, δηλαδή θυμάμαι τα σχόλια που έβλεπα στο Steam page ήταν σε φάση παιδιά τι κάνετε. Ο άλλος έλεγε είμαστε λέει σε μια ηλικία κύριοι που θέλουμε να γυρίσουμε λέει από τη δουλειά μας, να φέρουμε τον φίλο μας και να παίξουμε οι δυο μας π.χ. Όχι να ψάχνουν υποχρεωτικά άλλους 3. Γιατί σου έλεγε υποχρεωτικά με άλλους 3. Δεν μπορούσες να μπεις στο παιχνίδι με 2 ή με άλλον έναν. Okay. Και αυτό που θέλανε περισσότερο οι παίκτες και περιμέναν ήταν duo mode. Να μπορείς να παίξεις με το φίλο σου π.χ. Κάτι που, εντάξει, εγώ θέλω να το περάσουμε λίγο έτσι στα μπαμ, αλλά δεν θα έπρεπε, γιατί έχει κλειδωμένο frame rate τα 60. Πώς σου φάνηκε, εν έτη 2025 έχει κλειδωμένο frame rate. Σκέψου να έχεις πληρώσει 100 ευρώ παραπάνω για να έχεις το monitor των 144 Hz και να σκάει το game στα 60. Να λες τώρα θα παίξω Dark Souls, λέω. Είδες κάτι. Elden Ring. Πω, θα τρελαθούμε, θα γίνει χαμός. Πάση περιπτώσει. Παρ' όλα αυτά, πλέον φαίνεται ότι έχει ισορροπήσει λίγο. Όχι, δεν έχει ισορροπήσει. Η κατάσταση έχει βελτιωθεί μάλλον. Έχει βγάλει From Software κάποια updates, κάποια patch. Παρ' όλα αυτά, όπως ανέφερες και εσύ, όπως μου είπες νωρίτερα, δεν έχουμε δει κάτι σχετικά με το Duo Mode. Δεν φαίνεται, όχι. Αλλά έχουν βγει αρκετά patch από την αρχική του κυκλοφορία. Σίγουρα, πέρα από το Zero Day ή Day One, όπως τα λένε στη τέτοια, δεν έχει υπάρξει κάτι σχετικά με αυτό. Η εταιρεία, ναι, πειραματίστηκε με το roguelite στοιχείο. Φαίνεται ότι, εντάξει, στην αρχή είχε τις αντιδράσεις, αλλά αρέσει στον κόσμο, εν τέλει. Καλό. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο ίσως κάποια στιγμή, δεν νομίζω να θα το παίξω σε βαθμό που θα το τελειώσω. Ναι. Ξέρεις τι, αυτό που με φοβίζει σε ορισμένες εταιρείες
Ναι. Μην ανοίγεσαι. Συγγνώμη. Λοιπόν, αυτό που με φοβίζει σε μερικές εταιρείες είναι το εξής. Ωραία. Έχουν χτίσει ένα κοινό, έχουν χτίσει ένα όνομα, πάνε πάρα πολύ καλά, δόξα τω Θεώ, και ξεκινάνε τα βήματά τους δειλά-δειλά σε νέα μονοπάτια, σε νέα genres, δηλαδή, ξανά, για πολλωστή φορά, roguelite, που δεν ήταν στο στοιχείο της From Software, και βλέπουμε ότι, τουλάχιστον για την ώρα, είναι, εντάξει, είχε λίγο τα θεματάκια του στην αρχή, ακόμα, δηλαδή θεωρώ πως αν διορθώσει, αν ακούσει τα παράπονα της κοινότητας και φτιάξει και τα κλειδωμένα FPS, βάλει duo mode και βάλει και ένα voice chat, ρε αδερφέ, τότε θα πάει πολύ καλά. Θα πάει πολύ καλά. Άλλη μια εταιρεία που τα πήγαινε γενικά καλά, θεωρώ, και αυτό είναι τώρα μια παρένθεση, δεν θα αναφερθούμε σχετικά παραπάνω, είναι η Remedy με το καινούριο παιχνίδι που έβγαλε, το FBC Firebreak. Αν το ψάξεις στο Steam, είναι ένα co-op FPS παιχνίδι από την εταιρεία, η οποία το παιχνίδι κυκλοφόρησε στις 17 του μήνα. Δεν έχει πάει καλά από κριτικές. Okay. Είναι μέτριο, όπως βλέπουμε και στο Steam. Και ήταν η πρώτη απόπειρα της εταιρείας να φτιάξει ένα FPS game. Ναι, είναι στο σύμπαν του Control. Ναι, FBC Firebreak λέγεται. Τώρα άνοιξε η σελίδα. Δεν φόρτωνε το Steam. Λοιπόν, και όταν διάβασα ότι η εταιρεία, ρε παιδί μου, αναπτύσσει ένα καινούριο παιχνίδι, λέω, μακάρι, σε παρακαλώ, κάντο να πετύχει. Διότι ξέρεις τι, όταν μια εταιρεία έχει μια συνταγή πετυχημένη και κάνει βήματα σε νέα μονοπάτια, σε uncharted lands, που πονάτο και το εγγλέζικο. Ελληνικά τα θεωρούμε αυτά. Βέβαια, εννοείται. Είναι... ή κερδίζεις ή χάνεις τελείως, δεν ξέρω. Είναι μεγάλο το στοίχημα, δηλαδή, που έπαιξε. Είναι μεγάλο το στοίχημα. Δεν έχει πάει καλά, δηλαδή, το Firebreak. Εντάξει, δείχνει όντως ότι έχει mixed κριτικές, αλλά έχει και μόνο 1.400 κριτικές. Δηλαδή, όντως 17 Ιουνίου κυκλοφόρησε. Δεν τράβηξε πολύ τον κόσμο. Και ήταν αυτό, μια απόπειρα της Remedy να μπει λίγο στο κομμάτι του FPS co-op, λίγο multiplayer κατάσταση. Ενώ Left 4 Dead θυμίζει αυτό, έτσι πως το βλέπω. Ναι, έχει κάποια έξυπνα mechanics. Δεν μπορώ να επεκταθώ γιατί δεν έχω δοκιμάσει το παιχνίδι, αλλά από όσα πράγματα διάβαζα τουλάχιστον. Έχεις, ρε φίλε, μια πετυχημένη συνταγή, φτιάχνεις πολύ ωραία single player παιχνίδια με ένα βάθος στο narrative, στην ιστορία, και κάνεις κάτι τέτοιο. Αυτό ήθελα να αναφέρω σχετικά, γιατί σε συνδυασμό και με το Night Rain, το Elden Ring, ότι είναι ένα είδος που ξεκίνησε Μας πίκρανε καινούργια δοκιμή. Εντάξει, αυτό θα δούμε τώρα. Θα μας πικράνεις κι άλλο. Πώς θα προχωρήσει. Όχι, δεν θα σας πικράνω. Δεν θα σας πικράνω εγώ. Ο Λουκάς τώρα θα πάρει θα πάρει το τιμόνι για τα λυπηρά τα μαντάτα. Λοιπόν, σε μια πρωτοφανή κίνηση, λοιπόν, ο Λουκάς θα σας πείτε τις κακές ειδήσεις, τις δύο τελευταίες κακές ειδήσεις που έχουμε. Η Microsoft, όπως είπαμε, το προειδέασες, έτσι, έκανες μια προοικονομία πριν, έτσι. Ναι. Άρχισες να βάζεις το groundwork που λέμε πάλι στα ελληνικά για το τι άσχημο έχει κάνει αυτή η εταιρεία. Ένα από τα άσχημα που έχει κάνει είναι ότι εστιάζει στο AI περισσότερο και απολύει χιλιάδες ανθρώπους. Αυτό. Ναι, όχι, πες μου. Θα έλεγε κανείς ότι είναι σαν να χθες να είχαμε αναφερθεί στη Microsoft και σε απολύσεις. Ναι, ήταν όντως πολύ κοντά αυτό το σκηνικό. Πάρα πολύ κοντά. Και όπως αναφέρθηκε και στο Bloomberg, από εκεί που προέρχεται η είδηση ή μέρος της είδησης, ότι σχεδιάζει και αυτή μαζικές απολύσεις. Χιλιάδες θέσεις αναφέρονται, χωρίς να αναφέρεται κάτι πολύ πολύ συγκεκριμένο, από τις αρχές Ιουλίου. Και
η είδηση έρχεται όντως σαν ντεζαβού να μας χτυπήσει από λίγο διάστημα πριν, ούτε ίσως κάτι λιγότερο. Μάιο. Μπράβο, αυτό τον θα έλεγα. Μάιο. Κάτι λιγότερο από ένα μήνα πριν, που απολύθηκαν περίπου 6.000 εργαζόμενοι, 6.000 θέσεις εργασίας έκλεισαν στη Microsoft. Η εταιρεία αναφέρει με αυτούς τους πολύ όμορφους παραγράφους ότι εστιάζει στο AI και πολλές από τις θέσεις ή μάλλον πολλές από τις συνθήκες στο εσωτερικό της εταιρείας αυτοματοποιούνται, οπότε σου δίνεται να καταλάβεις ότι μάλλον αυτοί οι άνθρωποι δεν χρειάζονταν πλέον να υπάρχουν στην εταιρεία, όχι γενικότερα, να μην εννοηθεί τίποτα. Ναι, εντάξει, μην το παρακάνουμε κι εμείς. Ας είμαστε λογικοί, να μην είμαστε πλέον έκτες. Η λέξη κλειδί σε όλες αυτές τις απολύσεις, σε όλα αυτά τα νέα με τις απολύσεις, είναι αναδιάρθρωση. Και το streamlining που λέγαμε στα ελληνικά πριν, ότι δεν υπάρχει πλέον η ανάγκη για τόσο πολύ μεγάλο ανθρώπινο δυναμικό. Δεν αναφέρονται σε κάτι παραπάνω πέρα από το ότι εξορθολογίζουν και εξισορροπούν το εργατικό δυναμικό και το ότι στρέφονται προς το μέλλον, το οποίο είναι γεμάτο με AI και όλα αυτά τα συναφή. Δεν έχουμε να πούμε κάτι πέρα από αυτό, παρά μόνο να μεταφέρουμε την είδηση. Δεν ξέρω αν έχεις εσύ κάτι σχετικό με την είδηση αυτή, με το της Microsoft δηλαδή. Εγώ έχω να πω ότι δεν βγάζει κανένα νόημα, κανένα απολύτως νόημα, γιατί να κάνουμε ένα πολύ σύντομο recap για όσους, ας πούμε, είτε δεν έχουν δεν έχουν εικόνα για την επικαιρότητα σχετικά με τις απολύσεις και τη Microsoft. Όπως είπαμε λίγο νωρίτερα, τον Μάιο απέλυσε το 3% του συνολικού ανθρωπίνου δυναμικού. Πριν από το Μάιο είχε τον Ιανουάριο απολύσεις, πάλι έναν μικρό αριθμό. Τώρα, μικρός αριθμός για τη Microsoft, θα σου πω συγκεκριμένα, είναι πόσος κόσμος... Δεν αναφέρει συγκεκριμένα ένα small portion, λέει, a small round of layoffs τον Ιανουάριο, και τον Ιανουάριο του 2024 είχε απολύσει περίπου 1.900 υπαλλήλους. Και το Σεπτέμβριο του 2024 άλλους 650. Γενικά η Microsoft, θα μπορούσες να πεις, έχει ανθρώπους πλέον. Έχει προσωπικό εκεί μέσα αυτή η εταιρεία. Καλό, ναι, γιατί όντως. Και στα στούντιο της Bethesda που είχαν κλείσει, και με την Tango Gameworks που το είχαμε αναφέρει. Αυτά. Δεν έχω να πω κάτι άλλο σχετικά με αυτό. Σαν ερώτηση για τη συζήτηση, δεν ξέρω, αυτό να αναφέρουμε μόνο, το ότι αρχικά πώς μπορεί να επηρεάσει το ηθικό αυτών που συνεχίζουν να υπάρχουν στην εταιρεία, είναι το ένα. Δηλαδή, ναι, αν ήσουν εσύ και έφευγα εγώ και ήμασταν φίλοι και κάναμε δουλειά μαζί, τι θα σκεφτόταν μετά ο Χρήστος, ας πούμε, την επόμενη μέρα? Δηλαδή, είναι όντως βαρύ από μόνο του, αλλά πώς συνεχίζεις? Ναι, αυτό, αν σου πω, Λουκά, αν σου πω ότι το σκεφτόμουν συνέχεια όταν έβλεπα απανωτά και όχι μόνο για τη Microsoft, αλλά και για άλλες εταιρείες. Δηλαδή, όταν όλοι όσοι δουλεύουν και στη βιομηχανία του gaming, το βλέπουν από πρώτο χέρι και το ζουν πολύ περισσότερο από ότι τα βλέπουμε εμείς στα media και κάνουμε συζήτηση γύρω από αυτό το θέμα. Πώς συνεχίζουν και δεν έχουν ασφάλεια αυτοί οι άνθρωποι να πούν ότι θα μείνω στην εταιρεία, τι θα κάνω, μήπως πρέπει να ζητήσω άλλη δουλειά, μήπως... Και το χειρότερο ποιο είναι, ότι αν μιλήσω τώρα συγκεκριμένα για το gaming και όχι για την τεχνολογία, αυτοί που αναπτύσσουν ένα παιχνίδι και έρχονται οι επικεφαλείς και λένε κόβουμε κάποιες θέσεις, απολύθηκαν κάποιοι άνθρωποι, στοχεύουμε λίγο σε αναδιάταξη και εγώ δεν ξέρω πώς το λένε. Πώς συνεχίζεις, με τι ψυχή συνεχίζεις, εφόσον βλέπεις ότι η κατάσταση είναι τραγική, είναι καταστροφική? Ναι. Και το ίδιο πάρε και με τη Microsoft. Και έρχεται μετά και το AI μέσα, που ξέρεις τι, είναι τρομερά μεγάλη συζήτηση για τις συνέπειες μάλλον
του AI μακροπρόθεσμα και το πού εστιάζουν, πού δίνουν προτεραιότητα οι μέτοχοι, μεγαλομέτοχοι κλπ. Είναι μεγάλη κουβέντα. Είναι πράγματι μεγάλη κουβέντα. Δεν θεωρώ ότι ο βασικός τους σκοπός είναι να αντικαταστήσουμε μάλλον το προσωπικό αυτό καθ' αυτό. Απλά δεν μας βγαίνει να σας έχουμε, εσάς να σας πληρώνουμε ένα αριθμό ανθρώπων και μπορούμε να το κάνουμε με λιγότερους πόρους, αλλά δεν μας βγαίνει συνδυαστικά. Μπορούμε να το κάνουμε με λιγότερους πόρους χρησιμοποιώντας εργαλεία AI. Αυτό εννοώ. Μπορούμε να το κάνουμε συνδυαστικά. Δεν μπορούμε, αλλά με δελεάζει το AI, οπότε ναι, εντάξει, μπορείτε να φύγετε. Είναι ακριβώς αυτό, συν ότι φαίνεται ότι όλες αυτές οι απολύσεις, όλα αυτά που συζητάμε γίνονται βεβαιασμένα, χωρίς να υπάρχει ένα πλάνο για το πώς θα αντικατασταθούν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί προφανώς κάνουν μια δουλειά. Προφανώς κάπως αυτή η δουλειά θα πρέπει είτε να συνεχιστεί είτε να γίνει διαφορετικά. Βλέπω ότι δεν μπορείς να πωλείς 1.000 τη μία στιγμή και 6.000 μετά και να τα έχεις προβλέψει όλα για το πώς θα κάνεις τη δουλειά αυτών με το AI. Δηλαδή βλέπω ότι πολλές φορές παίζει κάποια από τα projects της Microsoft να μπαίνουν στον πάγο. Δηλαδή είναι δύσκολο να αντικαταστήσεις τόσο γρήγορα και να φτιάξεις ένα framework γύρω από κάποια project μόνο με AI και να αντικαταστήσεις, ας πούμε, κόσμο έτσι. Οπότε μάλλον είναι απολύσεις απλά και μόνο για να ικανοποιήσουν αυτό που λέγαμε τις προάλλες, το Συμβούλιο των Μετόχων. Ναι. Και θα δούμε πώς θα πάμε από εκεί και έπειτα. Στη χειρότερη θα ξαναπάρουμε κόσμο. Δηλαδή για αυτούς είναι εύκολο, γιατί ποιος δεν θέλει το prestige ότι δουλεύει για τη Microsoft. Ναι, ξέρεις τι, πάρα πολύ ωραία πάσα. Θράσος. Το λένε πλέον. Δεν νομίζω. Καλό. Δεν νομίζω να το λέει πλέον κόσμος ότι είναι prestige να δουλεύεις για τη Microsoft. Και όχι μόνο για τη Microsoft, αλλά και για μεγάλες άλλες εταιρείες. Ναι, έτσι. προφανώς. Είναι. Απλά, πραγματικά, το ηθικό των ανθρώπων που μένουν πρέπει να είναι στα τάρταρα, φίλε. Δεν υπάρχει περίπτωση και πάω στοίχημα. Εντάξει. Να βρούμε κάποιον να το ρωτήσουμε. Δουλεύει κάποιος, μας ακούει κανένας που δουλεύει στη Microsoft? Ναι, αν μας στείλει ένα μήνυμα θα μας βρει. Ανώνυμα, δεν θα το... Προφανώς, δεν θα δημοσιεύσουμε ούτε στοιχείο, ούτε τίποτα. Θα πούμε ένας insider. Ένας insider. Insider είναι αυτή. Από το insider preview φάση. Είναι ένας πρώην εργαζόμενος της Microsoft. Βέβαια, τόσοι πολλοί που υπάρχουν είναι δύσκολο να βρεις ποιος είναι. Αφού είναι πολύ πρώην. Πλέον θα είναι πολύ πρώην. Εντάξει, όχι, εντάξει, δεν είναι αστείο. Ισχύει. Μακάρι να υπάρχει κάποιος τρόπος να απορροφηθούν αυτοί. Και ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Και μετά, αυτό να πω και μπορούμε να το κλείσουμε. Πάει αλυσίδα η κατάσταση. Γιατί άμα περιμένεις, άμα είναι η Microsoft και λέει, ρε παιδί μου, ότι κόβουμε αυτές τις θέσεις, για αυτούς τους λόγους, τις βλακίες που κόβουν αυτές τις θέσεις, οι υπόλοιποι που μένουν εκεί για να κάνουν αυτή τη δουλειά που κάνουν, να συνεχίσουν. Πώς θα συνεχίσουν? Δεν θα έχουν την ψυχολογική... Δεν θα είναι σε μια ψυχολογική κατάσταση καλή για να πούνε ότι ναι, ρε φίλε, εντάξει, θα τα καταφέρουμε. Θα είναι με το σταυρό στο χέρι, άμα ξυπνήσουμε αύριο και πάμε στη δουλειά. Ναι. Και το ωραίο με τα media ήταν ότι βγαίνανε πάρα πολλές σελίδες που λέγανε ότι η Microsoft έχουμε μαρτυρίες ότι ετοιμάζει επόμενο κύμα απολύσεων. Δηλαδή είναι φοβερό. Το βλέπουν, ας πούμε, οι άνθρωποι που δουλεύουν μέσα στην εταιρεία, σε όλα τα departments. Δηλαδή, γιατί ξέρεις, δεν είναι σε συγκεκριμένα, επηρεάζει όλα τα γραφεία, όλους τους τομείς της εταιρείας. Λοιπόν, και να βλέπουν ότι θα έχουμε απολύσει σε λίγο καιρό. Είναι ακραίο. Τέλος πάντων. Οριακά αδιανόητο. Είναι αδιανόητο αυτό, όπως επίσης αδιανόητα είναι και τα αντίστοιχα νέα που έρχονται από την Intel, έτσι. Έβαλε λοιπόν πριν από καμιά 10 χρόνια το ποδαράκι της, το έκανε deep στο automotive business, στην αυτοκίνητο βιομηχανία. Ήθελε να αναπτύξει έξυπνες λύσεις με IoT και πράγματα που σχετίζονται με το δικό του το κομμάτι, αλλά και με τα αυτοκίνητα, γιατί πίστευε ότι εκεί πήγαινε ο κόσμος. Είχε αναπτύξει λοιπόν ένα μεγάλο
ένα μεγάλο τμήμα, το οποίο αυτό θα το κλείσει ολόκληρο και θα ξεκινήσει λοιπόν να αφήνει τους εργαζομένους να τρέξουν ελεύθεροι στην αγορά για να πάνε πιθανόν σε κάποια άλλη εταιρεία σχετική, Tesla, κάποια άλλη ενδεχομένως Ναι. που να ασχολείται με το συγκεκριμένο πράγμα. Η είδηση λοιπόν δημοσιεύτηκε σε κάποιο αμερικανικό media, το επιβεβαίωσε το TechCrunch με την ίδια την Intel ότι υπάρχουν σχέδια για ολικό κλείσιμο του τμήματος αυτοκινητιστικής αρχιτεκτονικής το ονόμαζε. Είναι δύσκολο, εντάξει, αλλά ναι. Okay. Ρωτήσανε λοιπόν έναν άνθρωπο εκεί της Intel, ο οποίος φαίνεται να γνωρίζει τα πράγματά του, όπως λένε οι Αμερικάνοι, το λένε κάπως αλλιώς, αλλά εμείς θα διατηρήσουμε λίγο το ελληνικό. Ότι λοιπόν αυτό θέλουν να καλύψουν αλλιώς την αγορά αυτή, οπότε θα κλείσουν το τμήμα και θα αποδεσμεύσουν τους ανθρώπους αυτούς. Η Intel είχε επενδύσει αρκετά σε αυτό το τμήμα, πολλά, $250 εκατομμύρια για τεχνολογίες σχετικές με το αυτοκίνητο. Ενίσχυσε το τμήμα αυτό το 2017 με την εξαγορά της Mobileye, ανάλογα πώς το βλέπει κανείς, έναντι $15,3 δισεκατομμυρίων. Ήταν μία από τις μεγαλύτερες εξαγορές τεχνολογικής εταιρείας που έγινε ποτέ από την Intel πάλι, και η συγκεκριμένη ειδικευόταν σε μια τεχνολογία υπολογιστικής computer vision, στην ουσία που επέτρεπε στα αυτοκίνητα και στις ψηφιακές κάμερες που είχαν τα αυτοκίνητα να αναγνωρίζουν συγκεκριμένα αντικείμενα και να στέλνουν τις κατάλληλες οδηγίες πίσω στον υπολογιστή του αυτοκίνητου. Κάτι που το βλέπουμε τώρα στα σύγχρονα, ας πούμε, EVs, electric vehicles στα ελληνικά. Από το 20 και μετά άρχισε να στερεύει κάπως η όρεξη για όλο αυτό το πράγμα και η αγορά ήταν επένδυσε. Ναι. Επένδυσε κι άλλο δηλαδή σε μια άλλη εταιρεία. Επένδυσε κι άλλο, δεν της βγήκε. Ο ανταγωνισμός ήταν αδυσόπιτος εκείνη την περίοδο, γιατί και η Nvidia είναι ακόμα και τώρα σε αυτό το κομμάτι και παίζει παίζει μπάλα για χρόνια, και έχει και την υποστήριξη από μεγάλες εταιρείες όπως είναι και η Tesla μεταξύ άλλων, οπότε δεν υπήρχε περιθώριο στην Intel να εισχωρήσει σε αυτή την αγορά, οπότε και γι' αυτό κλείνει το τμήμα. Αυτό είναι κάπως πιο δικαιολογημένο, αλλά και πάλι κακό νέο, από της Microsoft, που φαίνεται ότι απλά στεγνά απολύουν κόσμο. Δεν ξέρω αν το βλέπεις και εσύ έτσι, πάντως εδώ φαίνεται ότι απλά πέτυχε ένα project και κλείνει, που ναι μεν έγιναν σημαντικές κινήσεις, επενδύσεις μάλλον, οι οποίες δεν βγήκαν, που θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί, αλλά από ό,τι φαίνεται και πάλι όλο αυτό οδήγησε σε μια άσχημη είδηση, το ότι θα κλείσει αυτό το τμήμα. Και η Intel, όπως και πριν το καλοκαίρι είχαμε αναφερθεί ότι έκανε μια αντίστοιχη κίνηση, αλλά δεν θυμάμαι τώρα σε ποιο τμήμα, το οποίο το συρρίκνωσε σημαντικά Intel, ναι, με απολύσεις, και θα συνεχίσει να κάνει και άλλες απολύσεις, γιατί είδαμε ότι ο καινούριος CEO ήταν πολύ υπέρ των απολύσεων γενικότερα. Ο κάθε CEO βλέπουμε πλέον ότι είναι υπέρ των απολύσεων, Χρήστο, δηλαδή δεν το συζητάμε. Καλά, η κατάσταση είναι τραγική. Ξέρεις τι, είναι όντως εν μέρει είναι λίγο πιο δικαιολογημένη η περίπτωση της Intel, γιατί όπως ανέφερες και εσύ για τον ίδιο λόγο, και σκέφτομαι το εξής, επένδυσε τόσο πολύ, έριξε τόσα πολλά λεφτά για αυτό το project, και μπορείς απλά να φανταστείς το μέγεθος του budget που έχει μια εταιρεία σαν την Intel. Δηλαδή έδωσε τόσα πολλά δισεκατομμύρια σε βάθος χρόνων, εντάξει, okay. Και όπως είπες και εσύ, πριν 5 χρόνια έβλεπε ότι τα πράγματα δεν είναι πολύ καλά, ξαναδίνει μια τελευταία, έτσι, ναι, ένα swing με το σπαθί της, ναι. εξαγοράζοντας άλλη μια εταιρεία. Και εν τω μεταξύ, αυτό που μου κάνει εντύπωση γενικά με αυτές τις εξαγορές, και όταν καταλήγουν μάλλον σε απολύσεις, αυτές οι εταιρείες που έχουν εξαγοραστεί, προφανώς εντάξει, συνεχίζουν να είναι εν ενεργεία, ας πούμε, αλλά πώς δουλεύουν πλέον?
Γιατί αυτές οι δύο εταιρείες που ανέφερες ήταν εξ ολοκλήρου σε αυτό το κομμάτι της αυτοκίνησης, αυτοκίνητο βιομηχανίας. Ναι. Λοιπόν, οπότε, ναι, εντάξει. Όχι ότι το δικαιολογούμε πάρα πολύ, αλλά μου κάνει Εν μέρη. εντύπωση. Αυτό που είπες. Ναι, δίνει τόσα Εν μέρη. λεφτά. Επενδύει τόσο πολύ και εν τέλει, εντάξει, δεν της βγήκε. Δεν της Παρ' όλα βγήκε, αυτά. άλλαξε και πολλούς SEO από τότε, από το 2015 μέχρι σήμερα. Είναι και αυτό που κάπως τα Ναι. focus points χάνονται στην πορεία λίγο. Παρένθεση, είπε ο τωρινός CEO, ο Lip Πώς τον Bhutan, λένε. Μπράβο, ναι. ο οποίος ανέφερε στους εργαζομένους του Intel ότι θα ξεκινήσει ένα κύμα απολύσεων το οποίο θα αφορά το 15 με 20% των Intel Foundry, του Foundry Division, που αφορά τους επεξεργαστές, που αφορά και εμάς γιατί είναι στην αγορά μας. 15 με 20% των workers, το οποίο θα ξεκινήσει πάλι τον Ιούλιο, μέσα στο καλοκαίρι όλα αυτά τα πράγματα. Αυτά τα ωραία νέα. Πάντως, εντάξει, πλέον, λόγω του ότι η αυτοκίνητο βιομηχανία έχει εξελιχθεί τόσο πολύ προφανώς και με τα ηλεκτρικά τα αυτοκίνητα, βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο κόσμο και εταιρείες να ενσωματώνονται της τεχνολογίας του hardware κτλ. Και AI βέβαια μέσα, να ενσωματώνονται σε αυτοκινητοβιομηχανίες. Και δεν είναι μόνο οι Tesla, είναι πολλές πλέον Φυσικά. μπαίνουν στο κομμάτι της ηλεκτροκίνησης. Ναι, μιλάμε και για κινέζικα brands. Βλέπετε και για κινέζικα βέβαια. Ναι, Ένα-δυο ευρωπαϊκά demo, γιατί δεν υπάρχουν στην πράξη. Ναι. Νομίζω ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε τους φίλους μας. Αυτά ήταν τα κακά νέα στο τέλος. Εμείς, άμα θέλετε να ξανακούσετε καλά νέα, πηγαίνετε σε άλλο podcast ή πηγαίνετε στην αρχή του τωρινού, σε άλλο δικό μας podcast. Σε άλλο δικό μας. Σημείωση. Βεβαίως, ναι. Αυτά λοιπόν για το σημερινό μας podcast. Ήταν δύσκολα τα τελευταία 2 νέα, αλλά είχαμε και κάποια καλά νέα γενικότερα. Εντάξει. Είχαμε καιρό να τα πούμε, αλλά εντάξει. Είχαμε όντως καιρό, έχουμε πολλά ωραία πράγματα. Θα συμβούν και κάποια ωραία πράγματα, είμαστε πολύ σίγουροι γι' αυτό. Δηλαδή, μείνετε κολλημένοι στο 8-bits σαν εποξική κόλλα, να πούμε και αυτό για το τέλος. Αφήστε μας πιθανόν τα σχόλιά σας, είτε στο Instagram που βλέπω ότι μας στέλνετε αρκετοί. Δεν ξέρω γιατί προτιμάτε περισσότερο από το YouTube, αλλά υπάρχει και αυτό το φαινόμενο λοιπόν. Σκεφτείτε να μας ακολουθήσετε εάν σας αρέσουν τα βίντεό μας πέρα από τα podcast, γιατί κάνουμε και από αυτά. Ναι. Και να μας γράψουν και στα σχόλια τι πιστεύουν γενικότερα, είτε για τα νέα που αναφέρουμε, είτε να προτείνουν κάτι άλλο, οτιδήποτε. Βεβαίως. Και αν είσαι κάποιος πρώην εργαζόμενος της Microsoft, στείλε μας μήνυμα. Ναι, εκεί στείλε μας στο Instagram καλύτερα για να μην φανείς πουθενά. Όχι, email στείλε μας καλύτερα. Βέβαια. Θα μπει στο site λοιπόν και θα τα βρει όλα εκεί πέρα. Ο πρώην εργαζόμενος της Microsoft. Ωραία. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.